Σήμερα έχει μια παρουσίαση ο δάσκαλος ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης ο Παυλής, όπως και οι υπόλοιποι δύο ομιλητές εχθές από Κάλινο και Πετρούπολη, τώρα πια διδάσκει στο Ολυμπιακό στάδιο, πρωταθλητής Ελλάδος πάρα πολλά χρόνια, 81 κιλά κυρίως, αλλά και 90. Δάσκαλε, τι θα παρουσιάσεις? Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε για την αποτελεσματικότητα στην άμυνα. Όσον αφορά την όρθια πάλι στο τζούντο, το τάτσι βάζα που λέμε, για να κερδίσω έναν αγώνα χρειάζονται δύο πράγματα. Να πάρω βαθμό, δηλαδή να ρίξω, αλλά και το να μην χάσω. Για αυτό το κομμάτι θέλω να μιλήσουμε σήμερα λοιπόν, για το πώς μπορούμε να κάνουμε την άμυνά μας αποτελεσματική, ούτως ώστε να μην φοβόμαστε να παλέψουμε κανέναν. Να ξέρουμε ότι έχουμε βάσεις και δεν κινδυνεύουμε να πέσουμε. Λοιπόν, κάποτε ρώτησα ένα μεγάλο δάσκαλο, ήμουνα 25 χρονών. Του λέω, δάσκαλε, τι μπορώ να κάνω για να γίνω καλύτερος, πώς με βλέπεις, διόρθωσέ μου κάτι. Μου φάνηκε αστείο αυτό που μου είπε. Μου λέει, παίζεις σαν μαθητής γυμνασίου. Ήταν από τη μία απογοητευτικό, αλλά από την άλλη ήξερα ότι ό,τι μου πει θα το απορροφήσω 100% και θα κάνω ό,τι πρέπει για να το κάνω κτήμα μου. Λοιπόν, μιλώντας για την άμυνα στο τζούντο, ουσιαστικά μιλάμε για την όρθια στάση του αθλητή. Όρθια στάση σημαίνει να παίζω όρθια, έτσι, από όρθια θέση, χωρίς να είμαι σκυφτός προς οποιαδήποτε άλλη κατεύθυνση. Γιατί είναι αυτό σημαντικό? Γιατί όταν είμαι όρθιος, βρίσκομαι σε ισορροπία σε σχέση με τη βαρύτητα. Σε οποιαδήποτε άλλη θέση είναι το σώμα μου, για να είμαι εδώ και να μην πέφτω, κάτι σημαίνει. Λοιπόν, θα μιλήσουμε αρχικά για τα μειονεκτήματα της κειμένης θέσης, όποια είναι αυτή. Αρχικά, όταν είμαι σε μια τέτοια θέση, είτε με έχουν σκύψει, είτε έχω σκύψει, είτε οτιδήποτε άλλο, οι μυς της πλάτης μου βρίσκονται σε τάση για να είμαι εγώ σε ισορροπία, για να μην πέφτω. Αυτή τη στιγμή το κέντρο βάρους μου, σε σχέση με τη βάση μου, είναι εδώ. Θα πει ότι για να μην πέσω, ασκώ δυνάμεις. Λοιπόν, το δεύτερο είναι ότι όταν είμαι σκυμμένος, εκ των πραγμάτων, οι πνεύμονες μου έχουν μειωμένη ικανότητα ανάπτυξης. Έτσι. Όταν είμαι σκυμμένος, οι πνεύμονες μου δεν μπορούν να πάρουν όσα αέρα θα μπορούσαν από όταν ήμουν σε όρθια θέση. Λοιπόν, τρίτον, απαιτείται μεγάλη μυϊκή προσπάθεια κυρίως από τα χέρια για να κόψω την επίθεση του αντιπάλου. Εντάξει, εδώ, παίζω δυναμικά και καλά να είμαι δυνατότερος. Όταν δεν θα είμαι, πάντα μπορεί να βρεθεί ένας πιο δυνατός αντίπαλος από μένα. Τέταρτον, όταν δεν είμαι σε ισορροπία, έχω αστάθεια του κορμού μου. Εδώ το σώμα μου. Λοιπόν, δάσκαλε, μπορώ να πείσω λίγο. Να πείσω. Λοιπόν, το σώμα του αντιπάλου όταν είναι εδώ στην πλάτη. Όταν είναι σε μια σκυμμένη θέση, έχει ένα φυσικό μπαλάτσο προς όλες τις κατευθύνσεις. Όταν όμως είναι όρθιο, είναι σταθερό. Άρα, είναι πιο δύσκολο να κάνω κουζούσι, να κάνω μια δράση αντίδραση, να το μετακινήσω και ούτω καθεξής. Και πέμπτον, όταν είμαι σκυμμένος, καθυστερεί χρονικά η επίθεσή μου, λόγω του ότι πολλές φορές πρέπει πρώτα να σηκωθώ για να επιτεθώ. Δηλαδή, μπορώ από εδώ να μπω τεχνική, αλλά πού θα πω? Θα είναι αποτελεσματικό? Ανάλογα για την τεχνική. Ή θα πρέπει πρώτα να σηκωθώ και άρα να δηλώσω μια ενέργεια που ακολουθεί? Όταν θέλουμε να ρίξουμε έναν αντίπαλο, μπαίνουμε και ρίχνουμε. Δεν του λέμε θα σε ρίξω. Εντάξει, πρέπει να είμαι άμεσος. Τώρα, θέλω να μιλήσουμε για τη σημασία της σωστής θέσης των ποδιών. Και τι εννοώ με αυτό? Κλασικό λάθος που κάνουμε όλοι. Παίζω αριστερά και με το δεξί πόδι μπροστά. Ή παίζω δεξιά και με το αριστερό πόδι μπροστά. Αν υποθέσουμε ότι αυτή η οριζόντια γραμμή είναι η βάση μου, σωστά, όταν παίζω ή
ίδιο χέρι, ίδιο πόδι μπροστά, η ευθεία των ώμων μου ευθυγραμμίζεται με τη βάση μου. Άρα εγώ εδώ είμαι σταθερός. Κοιτάξτε τι γίνεται όταν εγώ παίζω ανάποδα. Δηλαδή, αντί να είμαι εδώ, που είμαι σταθερός, είμαι ανάποδα. Έχω ισορροπία. Απλά και μόνο επειδή έχω το λάθος πόδι μπροστά. Εδώ είμαι καλά. Εδώ, πόσο καλό γυμνασμένο κορμό πρέπει να έχω για να ανταπεξέλθομαι. Εκ των πραγμάτων πάλι θα το προσπαθήσω να το καλύψω με τη δύναμη στα χέρια. Εντάξει. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και επίσης, πόσο σωστά περπατάω όταν παλεύω. Δηλαδή, είναι σωστό να παίζω έτσι και να προχωράω έτσι. Η θεωρία λέει ότι στο τζούντο προχωράμε με τσουγκιάσι. Ένα μαζί. Το πόδι που προπορεύεται βηματίζει και το άλλο ακολουθεί. Μέχρι εδώ ή μέχρι τη συζεντάει. Είναι λάθος να προσπεράσω. Δηλαδή να κάνω αυτό, Αγίου Μοιάση. Εντάξει, είναι λάθος να πηγαίνω έτσι. Είναι λάθος να πηγαίνω έτσι. Ή αντίθετα. Γιατί κάθε φορά που θα μου διασταυρώσει τα πόδια του, εγώ θα βρω μια ευκαιρία να ρίξω. Εντάξει, δεν ήθελα να ρίξω τώρα. Εντάξει. Άρα, στέκομαι σωστά και περπατάω σωστά. Πού θέλω να πάω, μπροστά, ένα ακολουθεί. Πίσω, εδώ, δεξιά, κυκλικά δεξιά. Εδώ, θες σαπάκι. Αριστερά. Προσπαθώ πάντα να έχω τον έλεγχο της ισορροπίας μου. Να μην εκτίθομαι. Εντάξει, δεν κάνω τέτοια λάθη. Η επόμενη άσκηση που θα κάνουμε είναι από κέγκα γιοτσού, από αντίθετη κουμικάτα, δηλαδή παίζω αριστερά, παίζω δεξιά. Λοιπόν, κοιτάξτε θα κάνουμε έτσι μια ασκησούλα. Προχωράει ο και ελεύθερα που τον πάω. Ωραία. Τον παρασέρνω εκεί. Δηλαδή τον τραβάω διαγώνια. Πολλοί θα κάνουν αυτό το βήμα. Τη στιγμή που θα κάνουν αυτό το βήμα, εγώ μπορώ να πω ένα πολύ ωραίο μια συγχαράκι να σκεφτώ. Εντάξει. Μπορώ να μπω όσο το κάνει. Μπορώ να μπω 1.000.000 τεχνικές. Πάμε λίγο να πειραματιστούμε σε αυτό. Παίζω τώρα Άγιος, έτσι, παίζω ίδια κουμπικάτα. Αριστερά, αριστερά, δεξιά, δεξιά και το καθεξής. Αλλά τώρα, αντί να στηθούμε σωστά, πάλι φέρνει και το λάθος πόδι μπροστά. Για τον οποιονδήποτε λέω. Έτσι. Το βρίσκω εκτεθειμένο εκεί. Πάμε. Τεχνικές, μπασίματα από εδώ. Ό,τι θέλω. Κουτσιμάτα. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι εδώ εγώ μπορώ να εκμεταλλευτώ την ισορροπία. Στη συνέχεια θέλω να σας πω για την άμυνα κατά την προσπάθεια του αντιπάλου μου να με ρίξει. Δηλαδή, θέλει να μου πει τεχνική, εντάξει, και εγώ θέλω να αμυνθώ. Όταν δεν έχω υιοθετήσει συνειδητά την όρθια στάση παλέματος και έχω μία οποιαδήποτε κλασική στάση που βλέπουμε, πολλές φορές περιμένω να βγάλω όλη την άμυνα από τα χέρια. Πάει να πει ο Γιάννης, είτε με το να τον κόψω, είτε με το να τον σφίξω, είτε εν πάση περιπτώσει, επειδή έχω την αστάθεια που λέγαμε πριν στον κορμό, προσπαθώ να τα κάνω με τα χέρια όλα ή με τα πόδια να φύγω, που είναι λίγο πιο πολύπλοκο. Αρκεί να θυμίσω ότι το κέντρο βάρους του σώματος είναι εδώ, είναι σχεδόν στον κούμπο της ζώνης μας. Έτσι. Όταν λοιπόν το κέντρο του βάρους μου είναι ασταθές και μετακινείται, τι ελπίδα έχω γενικότερα. Οπότε, για τις περισσότερες επιθέσεις του αντιπάλου, αλλά για την τεχνική που θα μπει, εγώ προτείνω την προβολή της λεκάνης. Δηλαδή, μπαίνει ο Γιάννης θεραπευτική και προτείνω τη λεκάνη μου για να τον κόψω. Βέβαια, γεμάτο.
εδώ. Εντάξει. Τι πλεονεκτήματα έχω? Έχω μια άμεση επαφή στο γοφό του που σχεδιάζει να με ρίξει. Μπες σου τσιμάτα, μπες κάτι άλλο. Άλλη τεχνική. Εδώ. Πάμε. Εντάξει. Το δεύτερο πλεονέκτημα είναι ότι έχω χαλαρά τα χέρια. Μπορώ να παίζω χαλαρό κινητικό τζούντο. Εντάξει. Εγώ παίζω και αριστερά συγκεκριμένα. Πάμε για επιθέσεις. Τα χέρια μου είναι χαλαρά. Αλλά εγώ δεν απειλούμε. Πες ο τσιγκάρι. Εδώ, πώς το λένε, ο Σότο κλπ. Θα στρίψω, θα προβάλλω το γοφό μου. Μπορεί να σας προξενεί ένα φόβο η άμεση προβολή της κοιλιακής χώρας στην ουσία στην επίθεση του αντιπάλου, αλλά αυτό είναι θέμα συνήθειας και θέμα εξάσκησης. Για παράδειγμα, πώς το συνηθίζω. Στο ουτσικόμι, κάθε μέρα κάνουμε ουτσικόμι. Όταν ο παρτενέρ μου λοιπόν κάνει ουτσικόμι, εγώ χωρίς να τον κοντράρω, χωρίς να κάνω δηλαδή αυτό, βάζω κάθε φορά τη μέση μου, να δέχεται λίγο τάση, παίρνει, γεμάτα. Και αυτός κάνει ορθό ουτσικόμι, γιατί βρίσκει και μια ανταπόκριση στη λεκάνη του για να δουλέψει, και εγώ συνηθίζω την ιδέα, έτσι, της προβολής της λεκάνης χωρίς φόβο. Λοιπόν, για το τέλος θέλω να μιλήσουμε για την αντεπίθεση. Δηλαδή, μου μπαίνει τεχνική ο αντίπαλος, οποιοδήποτε αντίπαλος, και σε πρώτη φάση θα δούμε την αντιτεχνική κάηση βάζα, έτσι. Για παράδειγμα, τάνιωτόση, ουρανάκι, γιοκοκουρούμα κλπ. Ό,τι θέλεις. Τάνιωτόση. Λοιπόν. Ένα. Κρατάω τον έλεγχο. Θα τον μπλοκάρω, γιατί άμα με πάρει μπροστά, χαιρέτησα. Τον κόβω και τώρα θα βγω στο πλάι για να ρίξω τάνιωτόση. Να το ξανακάνω. Ωραία, πάμε. Ένα, τον κοντρολάρω. Εντάξει, από εδώ τώρα είναι δικό μου θέμα αυτό τι θα κάνω. Αν θα βγω στο πλάι για να ρίξω τάνιωτόση. Αν θα κάνω γιοκοκουρούμα. Ένα. Ακόμα και στο ουρανάκι, κοντρολάρω. Ή εδώ μπορεί να βυθίσω και να μιλήσω. Ποσότο. Ένα, δύο. Και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά λοιπόν τις αντιτεχνικές. Και εν συνεχεία τις αντεπιθέσεις. Δηλαδή, μου μπαίνει μια τεχνική, τον κόβω, βγαίνει και όπως βγαίνει, επιτίθομαι εγώ. Ό,τι θέλω. Πάμε. Πάμε να κάνουμε ένα δύο. Από εκεί και πέρα είναι στη δική σας δικαιοδοσία και ανάλογα με το ρεπερτόριο του καθενός.